Κάποια από αυτά τα τροχαία ατυχήματα προκλήθηκαν επειδή ο οδηγός κοιμήθηκε στο τιμόνι. Αποκούραση, ξενύχτη, υπνηλία, κατάχρηση νοπνεύματος, συνεχή δρομολόγια. Η υπνηλία δεν αναφέρεται μόνο σε υγιή άτομα, αλλά και σε άτομα με διαταραχές στον ύπνο και κατά την οδήγηση εκδηλώνεται εντονότερα. Η υπνηλία είναι μια κατάσταση που προέρχεται από πολλούς παράγοντες, όπως ξενύχτη, κούραση, κατανάλωση αλκοόλ και διαταραχή στο βιολογικό μας ρολόι. Η ημερήσια υπνηλία προέρχεται κυρίως από το σύνδρομο απνιών στον ύπνο, με αποτέλεσμα το άτομο που οδηγεί να περνά στο μεταβατικό πρώτο στάδιο του ύπνου. Εκείνη τη στιγμή το άτομο που οδηγεί γέρνει το κεφάλι του μπροστά και κοιμάται με τα γνωστά θανατηφόρα αποτελέσματα. Και δυστυχώς ακόμη και τα υγιή άτομα κοιμούνται στο τιμόνι. Αποκούραση. Η συσκευή που σε αυτή την περίπτωση κάποια στιγμή θα σώσει τη ζωή σας είναι αυτή. Η λειτουργία της είναι πολύ απλή. Τοποθετείτε πίσω από το δεξί αυτή και κοιτώντας μπροστά πιέζουμε τον διακόπτη στο on. Και μόλις γύρουμε το κεφάλι μας πάνω από 45 μοίρες μπροστά κάτω, χτυπάει ένας συναγερμός που αφυπνίζει άμεσα τον οδηγό. Αντίθετα, κινήσεις προς τα πλάγια ή προς τα πίσω δεν την επηρεάζουν. Για άτομα με προβλήματα ακοής ή λειτουργία σε αθόρυβο περιβάλλον, η συσκευή διατίθεται με λειτουργία ισχυρής δόνησης αντί για ηχητικό σήμα. Όπως βλέπετε, μοιάζει με ακουστικό Bluetooth και φοριέται στο αυτί. Βλέπετε και στην πράξη ότι ο συναγερμός δεν ακούγεται, παρά μόνον αν το κεφάλι μας πέσει προς τα εμπρός, ένδειξη ότι αποκοιμηθήκαμε άθελά μας. Αυξομειώνοντας την κλίση της όταν τη φοράμε στο αυτί, ρυθμίζουμε το επίπεδο ευαισθησίας της. Φορεμένη έτσι, χτυπάει μόλις το κεφάλι μας γύρει ελάχιστα προς τα εμπρός. Ο ήχος που παράγει είναι ειδικής συχνότητας, ώστε να γίνεται αντιληπτός άμεσα τον εγκέφαλο, χωρίς να ενοχλεί το αυτί, αλλά να ξυπνάει το άτομο που τη φοράει, όσο βαριάς μορφής υπνηλία κι αν έχει. Ακόμη και αν δεν υποφέρετε από χρόνια υπνηλία, πολλές φορές νηστάζετε στο τιμόνι, επειδή είστε πολύ κουρασμένοι ή άυπνοι, επειδή η διαδρομή είναι μονότονη. Δυστυχώς το ποσοστό θανατηφόρων τροχαίων εξαιτίας οδηγών που κοιμήθηκαν στο τιμόνι είναι υψηλό και ο κίνδυνος είναι αυξημένος για τους επαγγελματίες οδηγούς που οδηγούν πολλές ώρες και με ακατάστατα ωράρια. Ξαναδείτε πώς λειτουργεί η συσκευή. Ο οδηγός νηστάζει. Αποκοιμιέται την ώρα που οδηγάει. Το κεφάλι του γέρνει μπροστά εμπρός και η συσκευή ενεργοποιείται και τον ξυπνάει. Ένα ατύχημα έχει μόλις αποφευχθεί. Η συσκευή αυτή είναι ένα μικρό τεχνολογικό θαύμα που βασίζεται σε μια ιδιοφυή ιδέα. Διαθέτει διακόπτη on-off για να εξοικονομεί μπαταρία όταν δεν τη χρησιμοποιείτε. Είναι απαραίτητη για κάθε οδηγό. Θα την έχετε πάντα μαζί σας στο αυτοκίνητο και θα τη φοράτε προληπτικά κάθε φορά που θα ταξιδεύετε. Θα πρέπει να τονίσουμε βέβαια ότι αν υποφέρετε από χρόνια υπνηλία ή είστε κουρασμένος, θα πρέπει να αποφεύγετε να οδηγείτε. Και οπωσδήποτε, αν οι κρίσεις υπνηλίας συνεχίζονται, θα πρέπει να επισκεφτείτε ένα κέντρο διαταραχών ύπνου με ειδικούς γιατρούς για το πρόβλημά σας. Η συσκευή αυτή είναι χρήσιμη και στο σπίτι ή το γραφείο αν υποφέρετε από χρόνια υπνηλία. Οι ασθενείς παραπονιούνται ότι κοιμούνται χωρίς να το αντιλαμβάνονται την ώρα που διαβάζουν, δουλεύουν ή βλέπουν τηλεόραση, με αποτέλεσμα να χάνουν την αίσθηση του χρόνου και τις ωφέλιμες ώρες της ημέρας. Αν εσείς ή κάποιο δικό σας άτομο υποφέρετε από χρόνια υπνηλία ή έχετε κρίσεις υπνηλίας λόγω του τρόπου ζωής σας, αυτό είναι το καλύτερο δώρο για σας. Η συσκευή αφύπνισης που φοριέται στο αυτί σαν ακουστικό Bluetooth και σας ξυπνάει αν κοιμηθείτε χωρίς να το καταλάβετε. Είναι απαραίτητη για κάθε οδηγό και ιδιαίτερα για τους επαγγελματίες. Διαλέξτε ανάμεσα σε δύο μοντέλα. Το πρώτο σας αφυπνίζει με ηχητικό σήμα και το δεύτερο με δόνηση. Η εταιρεία μας, με την πολύχρονη εμπειρία της που έχει σε Ελλάδα και Αμερική στον τομέα των διαταραχών ύπνου, προσδιορίσε τη συχνότητα και την ένταση της συσκευής αφύπνισης κατόπιν μακροχρόνιας έρευνας, ώστε να είναι η συσκευή αποτελεσματική.
Η κάθε συσκευή αφύπνισης πωλείται 38 ευρώ συν τα έξοδα αποστολής. Αν παραγγείλετε και τις δύο μαζί, θα σας κάνουμε δώρο 2 εξτρά πακέτα των 3 μπαταριών για μακροχρόνια και ασφαλή οδήγηση. Τηλεφωνήστε τώρα, γιατί η ζωή είναι πολύτιμη.